Εστιάζω τη σποδό και να με πάλι εδώ. Ανοίγω δίωδο για κάθε νέο ραψοδό. Ανακάμπτω σε πείσμα αυτών που θα με θέλαν κάτω. Τα πόδια μου ακουμπούν στην Ιθάκη, όλους στην Πάτμο. Δεν το πράττω για τη δόξα και το χάρτο, μα το πράττω για το πνεύμα. Με το κυρίως ρεύμα δεν συμπλέω. Στο λέω έτσι για την ιστορία. Διατηρώ ανεξάρτητη πορεία. 1, 2, 3 και έτσι είναι γιατί έτσι πάει. Αν το νιώθεις μην φύγει αν σε χαλάει. Και έτσι πάει γιατί έτσι είναι φύγει αν σε χαλάει. Αν το νιώθεις μην και έτσι είναι γιατί έτσι πάει. Αν το νιώθεις μην φύγει αν σε χαλάει. Και έτσι πάει γιατί έτσι είναι φύγει αν σε χαλάει. Αν το νιώθεις μην και αν το νιώθεις ψηλά. Έτσι πάει και ψηλά. Αν το νιώθεις και ψηλά. Έτσι είναι πάμε και ψηλά. Κοίτα φάση πρώτου πεις πως το έχω χάσει. Εδώ ράπουν είναι βατό για να μπορείς να δώσεις πάση. Λίγο σπάση, το κρατώ ζωντανό πάση. Θυσία πως κρατάει ζωντανό το πολυτόνικο. Η αιστεία είπες κάτι. Είναι μου δεν αλλάξω μόνο πάτη. Μωρά η πίδη μνημονεύω και πάω πατζιαμάδια πυρανάδι. Μα δείξα το Θεό είμαι πια στο κόμπο μου. Να μυστικά αν βρεπώ πόσο το δυσκόντο. Έτσι που ήταν το μέλος τώρα πρέπει ένας επομένος. Ας μην νικείς τα πιάσω λόγω ξένος. Μα αν θες κρατάς τα μίση. Εγώ κρατώ τα φύση. Αργάνεις το μικρόφωνο και έμψεκες το μύθι. Έτσι είναι γιατί έτσι πάει. Αν το νιώθεις μην φύγει αν σε χαλάει. Και έτσι πάει γιατί έτσι είναι φύγει αν σε χαλάει. Αν το νιώθεις μην και έτσι είναι γιατί έτσι πάει. Αν το νιώθεις μην φύγει αν σε χαλάει. Και έτσι πάει γιατί έτσι είναι φύγει αν σε χαλάει. Αν το νιώθεις μην και αν το νιώθεις πάμε χέρια ψηλά. Έτσι είναι έτσι πάει πάμε χέρια ψηλά. Αν το νιώθεις και αν το νιώθεις πάμε χέρια ψηλά. Έτσι πάει έτσι είναι πάμε χέρια ψηλά. Μου λες να δω το κέρδος. Λέω πως θες το πνευματικό οριζόντα σου προγνωσχύει. Παίρνω το ψεύδος, να μην το κόλλω. Μου λες να παίξω σε αυτό το έργο, μα δεν θέλω αυτό το ρόλο. Πορεύομαι εκεί που προτρέπει ο Νίκος Κάτσος. Στο ποίημα το δράκος, σου λες να γίνω κάποιος άλλος. Και στο νου μου να αλλάξω ρούμα. Πόσο πάρα μας ακούω το τραγούδι του σταυρού. Μου λες με πόσες έχεις πάει και πόσους έχεις σκέψεις. Και έτσι πόσους έχεις ελεήσει, πόσο έχεις το στέψει. Μου λες 3 φορές το 6, αν τα παντώ. Κράταν θες το σκότος, κρατώ τον ήλιο, τον νοητό. Και έτσι είναι γιατί έτσι πάει. Αν το νιώθεις μην φύγει αν σε χαλάει.